Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ναι. Τέτοια υποδοχή πρώτη φορά που έρχομαι σπίτι σας. Στενοχωρηθήκατε χτες το βράδυ. Μου κρατάτε κακία, Ωραίο το σπίτι σας. Καλά κάνει. Δεν μου μιλάτε. Τι να σου πω, μωρέ παιδί μου, με έκανες και έβαλα κυλεπίδες μου, λες και... Σας παρακαλώ. Κύριε Ζάχο. Κύριε Ζάχο. Θα μου είσαστε θυμωμένος ακόμα κι αν σας ζητούσα συγγνώμη. Ελάτε. Εσείς είσαστε ανώτερος άνθρωπος. Ανώτερος, αλλά... Δεν με συγχωρείτε. Κι αν σας ζητούσα να με φιλήσετε. Πώς? Τι να κάνω? Να με φιλήσετε. Πνεύμα και ηθική. Είπα για πίσω μου, σατανά.